4, 3, 2, 1. Πάμε. 150, δεξιά φουρκέτα. Και 100. Αριστερή ελεύθερη. Δεξιά ελεύθερη και 50. Αριστερή τρίτη, δεξιά δεύτερη. Δεξιά δεύτερη. Αριστερή ελεύθερη και 100. Στην μπαριέρα, αριστερή τέταρτη διαρκείας. Χάνεται δεξιά τρίτη, αριστερή τρίτη. Πολύ προσοχή, αριστερή. Θυμήσου. 100. Δεξιά τρίτη, αριστερή τρίτη. Δεξιά τρίτη. Αριστερή ελεύθερη. 100. Δεξιά τρίτη, προσοχή. Και άλλα 100. Αριστερή τρίτη. Δεξιά ελεύθερη διπλή. Αριστερή τρίτη μούρι μέσα. Αριστερή ελεύθερη. Δεξιά ελεύθερη. Αριστερή τέταρτη πηδάει. Θυμήσου, προσοχή. Και 50. Δεξιά τρίτη. Αριστερή δεύτερη διπλή. Αριστερή τρίτη. Δεξιά τρίτη διαρκείας. Στην ταμπέλα. Δεξιά τρίτη. Αριστερή δεύτερη. Δεξιά δεύτερη. Αριστερή τρίτη διαρκείας γλιστράει. Δεξιά τρίτη. Αριστερή τρίτη. Δεξιά τρίτη γίνεται δεύτερη, γλιστράει. Θυμίσου αυτή. Αριστερή δεύτερη. Δεξιά ελεύθερη και 100. Αριστερή τρίτη. Στενεύει δεξιά τρίτη. Δεξιά ελεύθερη, αριστερή τρίτη. Και 50 μέχρι την ταμπέλα. Δεξιά τρίτη, αριστερή τρίτη. Αριστερή τρίτη, δεξιά τρίτη, 50. Αριστερή ελεύθερη, δεξιά δεύτερη, άσο στην πηγή. Δεξιά ελεύθερη, 50. Πάτα αριστερά στο χάσιμο, δεξιά τέταρτη. Δεξιά ελεύθερη διαρκείας. Αριστερή τρίτη κάργα. Τρίτη. Δεξιά ελεύθερη και 100. Αριστερή τέταρτη κάργα. Στην αφλαδιά και 300. Προσοχή, αριστερή δεύτερη φρένα. Δεύτερη. Αριστερή ελεύθερη. Δεξιά ελεύθερη. 50, δεξιά τρίτη διαρκείας. Και άλλα 50. Δεξιά τέταρτη διαρκείας. Τρίτη, ίσως τέταρτη. Δεξιά τρίτη βουτάει. Βουτάει. 50, δεξιά ελεύθερη. Και 100 και πάμε για τη δικιά μου. Αριστερή τρίτη που γίνεται δεύτερη σως. Και 50. Δεξιά ελεύθερη και 50. Αριστερή ελεύθερη. Δεξιά ελεύθερη. Δεξιά τρίτη, άργησε. Τρίτη. Αριστερή τρίτη και 100. Αριστερή ελεύθερη και άλλα 100. Στην μπαριέρα χάνεται, στην ταμπέλα. Αριστερή ελεύθερη. Δεξιά ελεύθερη. Αριστερή ελεύθερη. Αριστερή ελεύθερη. Αριστερή πέμπτη και δεξιά πέμπτη. Προσοχή, δεξιά τρίτη. Δεξιά δεύτερη. Αριστερή τρίτη πηδάει. Δεξιά δεύτερη. Προσοχέ. Δεξιά δεύτερη και 100. Δεξιά τέταρτη. Αριστερή τρίτη, δεξιά τρίτη. Δεξιά τρίτη. Αριστερή τρίτη, δεξιά δεύτερη. Δεύτερη.
Αριστερή τρίτη, δεξιά τρίτη, αριστερή ελεύθερη, δεξιά ελεύθερη, αριστερή ελεύθερη, δεξιά τρίτη και 50, δεξιά ελεύθερη, αριστερή ελεύθερη, δεξιά τέταρτη, πολύ προσοχή στο τσιμέντο, αριστερή ελεύθερη και 200 σκολάρες, αριστερή τέταρτη, στενεύει δεξιά τρίτη, τρίτη, δεξιά ελεύθερη και 100, αριστερή ελεύθερη, αριστερή πέμπτη και 100, αριστερή τέταρτη, δεξιά τρίτη και αριστερή φουρκέτα αμέσως. 50, δεξιά ελεύθερη, αριστερή τέταρτη ταμπέλα, δεξιά φουρκέτα. Αριστερή ελεύθερη, δεξιά τρίτη και 50, αριστερή ελεύθερη, δεξιά ελεύθερη στο δέντρο, αριστερή δεύτερη, προσοχή, και 50, στο χάσιμο δεξιά τέταρτη και 100, δεξιά δεύτερη και 50. Αριστερή δεύτερη, δεξιά τέταρτη, αριστερή τέταρτη, χάνεται 100, στο χάσιμο δεξιά τέταρτη και 100, χάνεται 100, αριστερή έκτη και 500 στο αεροδρόμιο. Δεξιά τέταρτη, πολύ προσοχή, τέταρτη, σε δεξιά τρίτη, πολύ προσοχή. Ένα. Αριστερή ελεύθερη, δεξιά, αριστερή τρίτη, δεξιά δεύτερη, δεύτερη, γλιστράει πολύ, δεξιά ελεύθερη, προσοχή, αριστερή τρίτη, αριστερή ελεύθερη και 100, αριστερή φουρκέτα. «50», δεξιά ελεύθερη και δεξιά ελεύθερη, αριστερή τέταρτη, αριστερή τρίτη, τρίτη εδώ, αριστερή ελεύθερη, δεξιά φουρκέτα και 50, δεξιά τρίτη, αριστερή τρίτη και αριστερή φουρκέτα. Δεξιά ελεύθερη και 50, δεξιά τρίτη, αριστερή τρίτη, 50, αριστερή τρίτη, δεξιά τέταρτη και πάμε τις απανωτές, αριστερή τρίτη, δεξιά τρίτη, αριστερή τρίτη, δεξιά ελεύθερη, αριστερή ελεύθερη, δεξιά ελεύθερη πηδάει, δεξιά τέταρτη, αριστερή τέταρτη, δεξιά ελεύθερη, δεξιά τρίτη, διαρκεία στο δέντρο εδώ, τρίτη και 50, δεξιά ελεύθερη, αριστερή ελεύθερη και 100, δεξιά ελεύθερη, αριστερή ελεύθερη, αριστερή τέταρτη σε αριστερή τρίτη και δεξιά τρίτη, δεξιά ελεύθερη, εντάξει.